ζητήσω ένα συγγνώμη εγώ, παιδιά, και είναι ένα λάθος που οφείλω να πω ότι φταίει η διοργάνωση. Είχαμε τον Κουρί πρώτον, το ξέρουν όλοι το τι έχει γίνει. Και από λάθος στο σταθμό, σίγουρα όχι εσκεμμένα. Χάθηκε, πήρε τη διαδρομή των 29 χιλιόμετρων, γύρισε. Αυτά συμβαίνουν στους αγώνες. Την απονομή εγώ προσωπικά θέλω να την κάνω. Θανάση Κουρής. Θανάση. Ήταν λάθος δικό μας, δεν ήταν λάθος το παιδιό. Δεν χάθηκε από λάθος δικό του. Γι' αυτό το είπα. Στέγαμε εμείς. Υπεύθυνη γραμματεία σε ΒΑΠ. Τρίτος στα 11 χιλιόμετρα, Αλέξανδρος Μπαράτσας.